Γι' αυτό δημιούργησα αυτό το βιβλίο. Το βιβλίο αυτό προορίζεται να γίνει εργαλείο δύναμης για κάθε άνθρωπο που επιθυμεί να αυξήσει αποτελεσματικά τη γονιμότητά του με φυσικά μέσα. Για κάθε άνθρωπο που αναζητά υπεύθυνες απαντήσεις στα ερωτήματά του. Για κάθε άνθρωπο που επιθυμεί να αποκτήσει ένα ξεκάθαρο και αποτελεσματικό σχέδιο δράσης. Δημιούργησα αυτό το βιβλίο συναισθανόμενη την ευθύνη, χρησιμοποιώντας την πολυετή κλινική μου εμπειρία στο πεδίο της ολιστικής αντιμετώπισης προβλημάτων υγείας και ιδιαίτερα της υπογονιμότητας. Χρησιμοποίησα τις πιο σύγχρονες επιστημονικές έρευνες και την πιο έγκυρη βιβλιογραφική ενημέρωση. Όχι για να δώσω ψεύτικες ελπίδες, αλλά ουσιαστική καθοδήγηση. Δεν είμαι επεμβατική γυναικολόγος. Δεν έχω εταιρεία παραγωγής ακριβών χημικών φαρμάκων υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Δεν έχω οικονομικό κίνητρο να εμφανίσω ένα βιβλίο βιτρίνας. Αντιθέτως, όραμά μου είναι το βιβλίο αυτό να αποτελέσει ένα αποτελεσματικό εργαλείο δύναμης και αυτοβοήθειας για κάθε άνθρωπο που επιθυμεί να αυξήσει αποτελεσματικά τη γονιμότητά του με φυσικά μέσα και παράλληλα αποστρέφεται την κατευθυνόμενη πληροφόρηση. Το βιβλίο απευθύνεται σε κάθε άντρα και γυναίκα που θέλει να μάθει ασφαλείς τρόπους που μπορούν να εφαρμοστούν άμεσα στην καθημερινότητά του και αυξάνουν τη γονιμότητά του. Το βιβλίο απευθύνεται σε κάθε άνθρωπο που απεχθάνεται θεωρίες ή ματζούνια, αλλά επιθυμεί να μάθει ασφαλείς φυσικές πρακτικές που έχουν ελεγχθεί επιστημονικά, εφαρμοστεί και αποδώσει αποτέλεσμα.